Σκέφτομαι ότι εάν για παράδειγμα ζεις σε μια μεγαλούπολη του εξωτερικού που είναι πολλά πιο όμορφα δομημένος ο αστικός χώρος, για παράδειγμα πολλά πιο πλατιά πεζοδρόμια, πλατείες, με άλλη όρεξη που είναι να πεις του παρέα σου ή ενός γνωστού σου, ας πούμε, ή ενός γκόμενας, φκαίνουμε απόψε το περιβάλλον, το φυσικό περιβάλλον. Ο φυσικός χώρος γύρω μας μπορεί να παίζει ρόλο στο πώς είμαστε όσον αφορά τη διάθεση μας απέναντι, τη διάθεση μας όσον αφορά και στο φιλικό και στο ερωτικό, στον ερωτικό μας τομέα. Δηλαδή, έχω την εντύπωση ότι σε αυτή τη χώρα ένας από τους λόγους που είμαστε πάρα πολλά περιορισμένοι εν τούτος το ότι πού να πάει. Δηλαδή, έχει δυο τόπους, πολλά ξενέρωτους, πολλά περίεργους. Εν έχει να πεις, εν έχει να πιέσεις τώρα να παρέσεις να του πεις πάμε στο τάδε πάρκο σήμερα. Εντάξει, έχει, αλλά πολλά λες οι επιλογές σου και πολλά μακριά από σένα συνήθως. Ενώ σκέφτομαι για παράδειγμα όταν επία, να το πάρουμε πάρε στον Κομμενικό, όταν επία μιλούσα με έναν παιδί, ο τελευταίος που ψιλοερωτεύτηκα, που τον ήβραμε στο Τσέχος που ζει Γερμανία, Βερολίνο, και γνωριστήκαμε στο Grindr όταν ήρθε στην Κύπρο, αλλά δεν βρεθήκα. Το Grindr είναι το Tinder για γκέι, ας πούμε, γκέι dating app. Και δεν βρεθήκαμε γιατί ήταν η μάνα του τούτος. Και κράτησαμε επαφή που Instagram. Και ήταν η φάση εκείνον το... Μιλούσαμε, αλλά όχι πάρα πολλά, ενώ, εντάξει. Επήραζε με. Αλλά όχι πάρα πολλά. Anyway, σε μια φάση εγώ ήταν σε φάση που σκέφτομαι πολλά έντονα πριν το γνωρίσω κιόλας να πάω να ζήσω στο Βερολίνο. Στον ένα χρόνο πια τσιβράτων. Θέλω να πάω Βερολίνο για να δω το Βερολίνο και σε μια άλλη εποχή, διότι είδα το καλοκαίρι και Απρίλη. Ο Απρίλης είναι κατά χειμώνα, καλοκαίρι είναι μαγικό. Και ήθελα, ας πούμε, απασχολούσαμε πάρα πολλά θα πάω να ζήσω στο Βερολίνο, πώς να βιώνω τον καιρό, γιατί ήταν πολλά μουντός καιρός. Και ήταν Απρίλης και είπα να πάω να δούμε και να πάω εδώ και εκείνον, που βασικά κυρίως έχει εκείνον που δία. Αλλά εν το είπα ούτε εκείνο έτσι, ούτε του εαυτού μου καλά το είπα έτσι, διότι αν δεν έγινε τον κάτι να μην απογοητευτώ. Και πάω και είπαμε να βρεθούμε. Ένα λεπτό, thank you. Στρίψτε δεξιά. Και είπα δηλαδή μου πού θέλεις να βρεθούμε, αλλά του προτιμώ κάπου που έχει νερό, ενώ λίμνη, πάμε σε καμιά λίμνη, κανέναν κάτι. Και πήγαμε βρεθήκαμε και άκου που δαμε που να ξεκινήσω. Να βρεθούμε στο τάδε πάρκο. Περιμένω τον έξω από το σταθμό του τρένου του πάρκου Τζίνου. Έρχεται με το ποδήλατο του. Θωρώ τον, αγκαλιαζόμαστε, φιλιούμαστε, ξέρω εγώ. Πού πάω εγώ τώρα, πού πάω? Καλά που πάω. Και πήγαμε με το ποδήλατο του, κατέβηκε με το ποδήλατο του
επούνταν το, ετσίλαν το. Εγώ δίπλα του και προχωρούσαμε μέσα σε έναν πάρκο που είναι τέλειωνε, ώσπου και φτάσαμε στην λίμνη που είχε το πάρκο, κάτσαμε μες στο ηλίου, ξέρω εγώ. Μιλούσαμε πολλή ώρα. Μετά είχαμε πει που πριν ότι τη νύχτα είναι να πάμε μπαράκι. Και σε μια φάση είναι εκριάτηση, δηλαδή μου εκριάτηση, θέλεις να πάμε από σπίτι μου. Ώσπου να έρθει τώρα να πάμε μπαράκι, πάμε λαλό του. Πάμε. Σε μια φάση τούτα όλα κάνετε εικόνα, δεν έχει λόγο, σχετίζεται με το θέμα μας. Περπατούμε και σε μια φάση είναι έξω από ένα mini market, δηλαδή μου θέλεις να πεινάς, θέλεις να κάνω κάτι, θέλεις σπίτι να κάνω κάτι να φάμε. Εντάξει, θα τον έφαγα καλά, ναι. Προσέχω εγώ το ποδήλατο του να μπει μέσα εκείνος, να ξέρω εγώ. Πάει, έρχεται έξω. Προχωρούμε. Παίρνουμε σπίτι του. Να μέσα στο απολυλογό εφάμε, ύστερα ύστερα πήγαμε, έκαμε μπάνιο και πήγαμε περπατήσαμε, μπήκαμε στο σταθμό του τρένου και κατεβήκαμε στο Σόνεμπεργκ, που είναι η περιοχή τα gay bars, ναι. Και πήγαμε στον μπαράκι. Ύστερα φύγαμε από μπαράκι. Περπατούσαμε, νομίζω ότι πιάμε τρένο, περπατούσαμε ώρα. Ήβραμε έναν πώς είναι τα street food και φάμε κάτι, πιάσαμε το πήραμε το σπίτι να φάμε. Θα σου πω αν έκανα σεξ. Αν έκανα σεξ μαζί του, γιατί το είναι άλλο βίντεο. Κι αν υπομονούσες. Εκτός που τούτον, εντάξει, πάω, δεν ξέρω αν πάω σωστά. Στο ίδιο ταξίδι βρέθηκα με τον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης ποιος είναι? Έβρισκα έναν παιδί στον Grindr στην Κύπρο κάποτε, που έξερα ότι μηνύσκει Βερολίνο. Όμορφο παιδάκι, φαίνεται καλό παιδάκι, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, διαφορετικός από τους άλλους, έχει κάτι διαφορετικό αν φαίνεται μου. Anyway, και στον Grindr, ξέρεις, όπως το Tinder, νομίζω, δεν ξέρω αν έτσι το Tinder, γράφεις διάφορα προσωπικά σου δεδομένα. Και ένα από τούτα είναι το HIV status σου. Και το παιδί τούτον έγραφε ότι είναι θετικό στον HIV. Ότι φορέας. Εμένα έκανε μου τεράστια εντύπωση το ότι ένας Κυπραίος γράφει το χωρίς να ξέρει όλο το ταμπού ο φόβος. Και πάντα εκτιμούσα τους ανθρώπους που έχουν HIV και λέουν το. Ακτιβιστικά εννοώ, διότι άλλους που το λέουν τόσο όχι για ακτιβιστικούς λόγους δεν ξέρω, νομίζω. Και σκέφτομαι πάντα ότι το πόσο, ας πούμε, γενικά σε τούτα όλα τα θέματα, πόσο πολλά είναι οι άνθρωποι π.χ. που engage και τολμούν να το πούν δημόσια για να αλλάξουν, να συμβάλλουν στην αλλαγή των πραγμάτων. Και σκέφτομαι και τους ανθρώπους που έχουν HIV και σκέφτομαι ότι ρε, αν εγώ είχα HIV, δεν θα είχα ποτέ τη δύναμη να το πω δημόσια, διότι να φοβούμουν ότι το στίγμα βασικά. Δηλαδή, ενώ εγώ δεν έχω ταμπού απέναντι σε ένα φορέα, πιάζω πάρα πολλά μικρά ηλικία σε ένα-δύο σεμινάρια, μετά ο κολλητός μου, νομίζω, θα θυμώ σωστά, ήταν η διατριβή που σπουδάζαμε, ήταν η διατριβή του πάνω στο HIV, μετά έκανα φίλους μέσα σε έναν ακτιβιστικό χώρο που
ασχολούνταν με, ήταν ενεργά μέλη σε σωματεία για, ξέρω εγώ, για HIV, ενώ δεν είχα ταμπού, ας πούμε. Anyway, να μην τα πολυλογώ, ο Παναγιώτης Βερολίνο, βρέθουμε και με τον Παναγιώτη. Όχι, δεν με ουφπόψε. Βρέθηκα και με τον Παναγιώτη στο Βερολίνο, πριν βρεθώ με τον Κόμενο. Φίλε, Παναγία μου, ήταν και η φάση που, ξέρεις, μιλούσαμε κάμποσες φορές όποτε έρχεται τον Κύπρο, δεν βρεθήκαμε ποτέ, και στο Βερολίνο επίεν τις φορές που μιλούσαμε ήταν πιο σεξουαλικό, δεν να βρεθούμε για σεξ. Και τα είχα που μιλήσαμε που επία Βερολίνο, είχα του πει που πριν δεν έρθω, ήταν κάπως σαν το αυτονόητο ότι σεξουαλικά που κομμενικά μιλούμε τώρα για σεξ. Και λέω του στο Βερολίνο, έχεις μηνίσκεις μόνος σου να έρθω, είπε μου όχι. Εντάξει, λέω, δεν πειράζει, έλα να πάμε για καφέ. Γιατί δεν μου είπα πριν ότι πραγματικά νιώθω ότι με το παιδί έχω πράγματα να πω. Άρα εγώ μες στο νου μου έφυγε εντελώς το σεξ, εν έτυχε το θέμα σεξ, να έρθει για καφέ, ξέρω εγώ, περιμένω τον τζάι που ήμουν, έρχεται. Πώς να το πω τώρα τούτον, ότι ενώ εγώ μες στο νου μου ήταν η φάση ότι να έρθει ένα παιδί που μιλούσαμε πολύ καιρό, είμαι Βερολίνο, έναν Κύπριος που ζει Βερολίνο, και σκέφτομαι να μετακομίσω στο Βερολίνο, να μιλήσουμε για τις κουβέντες, κάναμε μισά ώρα να φύγει. Δεν ξέρω πόσες ώρες περάσαμε μαζί, δεν ξέρω, δηλαδή αν ήταν 4 που βρεθήκαμε και μετά πήγαμε σπίτι του. Η ώρα 2, υπολόγισε, 4, 8. Ήμασταν μαζί 10 ώρες περίπου. Τι έκανατε μαζί 10 ώρες? Μιλούσαμε, εδώ διούσαμε γύρω, παίρναμε περίπατο να δω το Βερολίνο, τον τάδε τόπο, σταματήσαμε στον τάδε τόπο να φάμε, μετά πήγαμε μπαράκι. Εντάξει, ο Παναγιώτη μπορεί να σου ποτέ κάναμε σεξ, οκ, δεν νόημα. Ο άλλου ιστορία έχει πιο πολύ action. Και ήταν και η φάση, ας πούμε, που στον μπαράκι μεθύσαμε και έγινε μια έκρηξη μες στον εγκέφαλο μας σε μια φάση, το αρπάξαμε στο άλλον και φιλιούμασταν και μετά ευκήκαμε έξω και μπήκαμε μες στο τρένο και πήγαμε σπίτι του. Και πάω πίσω στο αρχικό θέμα τώρα, ότι τούτα όλα που περίγραψα με τον Γκόμενο και με τον Παναγιώτη, θα μπορούσε ένας άνθρωπος να τα ζήσει σε αυτή τη χώρα. Δεν αναφέρομαι στον γκέι κομμάτι. Σκέφτεται και για άντρας με γυναίκα. Όχι, διότι... Γεια σου, κύριε. Όχι, διότι το αστικό τοπίο αυτής της χώρας δεν προσφέρεται. Ενώ όπως το Βερολίνο, για παράδειγμα, ή οπουδήποτε, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, που ο δρόμος, η αρχιτεκτονική του χώρου προσκαλεί σε να την περπατήσεις. Δεν είναι μόνο τα μέσα συγκοινωνίας όμως, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω για να γίνομαι κατανοητός. Ότι δεν μπορείς να ζήσεις το φυσιολογικό, κοινωνικό, ερωτικό, η παρέα, το φλερτ, το ώσπου να δα μέσα, δεν ξέρω πραγματικά, δεν έχω λόγια να περιγράψω τον που βιώνω, το πώς το αντιλαμβάνομαι, και νομίζω ότι ίσως κάποιος που είναι ζήσει στο εξωτερικό ή που είναι ταξίδεψε να μην το αντιλαμβάνεται, αλλά ξανασκέφτομαι τις ιστορίες που σου είπα, υπάρχει λόγος που είπα τόσες λεπτομέρειες για τον Κόμενο, για τον Παναγιώτη, ότι τούτα που έζησα μαζί τους, τούτες οι στιγμές, δεν το κινηματογραφικά, δεν θα μπορούσε να κινηματογραφιστεί με τον ίδιο τρόπο στην Κύπρο. Πρέπει να μπεις μέσα στο αυτοκίνητο, να πήξεις μέσα στην κίνηση, να σε φάει ο λάλαρος, να μην ξέρεις πού είναι να πάεις, γιατί σε το πόνοι ξαναπίες, ο άλλος σου κάθεται, ο άλλος σου κάνει. Ενώ ρε παιδί μου, το εξωτερικό έχει κάτι άλλο. Και σκέφτομαι τώρα, φαντάσου τώρα ότι ο Παναγιώτης, ας πούμε, να πάρουμε παράδειγμα τον Παναγιώτη, να μην πάμε στον Κόμενο. Ο Παναγιώτης, για παράδειγμα, να υποθέσουμε ότι είναι ζω Κύπρο και ήρθε διακοπές Κύπρον ο Κυπρέος ο Παναγιώτης, αλλά ζω Βερολίνο και ζήτηνος Κύπρον και ήρθα διακοπές Κύπρον. Είμαι διακοπές Κύπρον τώρα και μιλώ με τον Παναγιώτη που είναι στην Κύπρο. Και λαλούμε, να βρεθούμε, ναι, για καφέ, οκ. Να σε περιμένω πού?
Εντάξει, αυτό να περιμένεις. Πού να μπεις να πάμε να κάτσουμε στον τάδε τόπο. Και να πάει τσάμες να περιμένεις. Ας πούμε τόσο τόπος, ποιος είναι τόσο τόπος? Είναι ας πούμε το νερό στην έγκομη, είναι το... ακόμα και οι τόποι θα μέσα στο βγάλουν. Δεν ξέρω πώς να περιγράψω τι έχουν οι τόποι και πόσο σκάτα θα μέσα. Ή ας πούμε, ποια παράδειγμα λέμε τώρα, θα βρεθούμε στα ηλεκτρικά ήδη. Βρεθούμαστε στα ηλεκτρικά ήδη με τον Παναγιώτη. Τρώμε μια τέλεια σαλάτα. Πίνουμε να που πίνουμε, μετά πώς θα μπορούσα να αφαιθώ πώς να το πω, εκείνο που έπαθα την ώρα με τον Παναγιώτη, που έπαθα τον ταυτόχρονα με μένα, ότι πριν τον Παράκη όμως, τον Παναγιώτη, sorry, περίμενε ο Παναγιώτης που τον γνωρίζει. Βρεθήκαμε, αρχικά με τον Παναγιώτη βρεθήκαμε για καφέ, και όταν με βρεθείς για καφέ, μπες στα ηλεκτρικά ήδη. Και μετά ο Παναγιώτης έπιαμε και γύριζε με και δεν τέλειωνε ο όμορφος τόπος που εθωρούσαμε. Δάμε πού θα γύριζα με τον Παναγιώτη, να πήγαινα στην πλατεία Νηρών, να πήγαινα στο μόλο. Σε 200 μέτρα, στο κυκλικό κόμβο, πάρτε την τρίτη έξοδο. Δηλαδή όπου και αν πάεις δάμε, ένα έχει τη μαγεία που έχει το οτιδήποτε στο εξωτερικό. Τώρα να μου πεις, επειδή συνήθισες το δάμε, ζούσες στο εξωτερικό, ή να μου πεις επίσης ίσως ότι αν είσαι θυμία με τον Παναγιώτη στο Βερολίνο και νιώθεις ευτυχισμένος μες στο δημόσιο χώρο, να νιώθεις και στην Κύπρο, ναι, και τούτον έχεις ένα point. Πάλι όμως και εγώ έχω ένα point, με μακυρώσεις το point μου τώρα που μιλώ τόσο ώρα, σε παρακαλώ. Και μετά ας πούμε πάμε, γυρίζουμε, καθόμαστε κάπου και τρώμε. Και στην Κύπρο να κάτσεις κάπου φάεις, παρόλο που πεθώσεις το ίδιο vibe που έχεις στο εξωτερικό. Και μετά πήγαμε σε μπαράκι. Σε ποιον μπαράκι, τώρα να γυρίσουμε στους γκέι, σε ποιον μπαράκι θα πιάω εγώ τον Παναγιώτη να πάω να μιλούμε και σε μια φάση να πελάνει ο εγκέφαλος μας και να τον αρπάξει, να με αρπάξει, να φιληθούμε. Και μετά ποιον τρένο θα πιάμε για να πάμε σπίτι του Παναγιώτη να κάνουμε σεξ. Κοιμήθηκα και μαζί του την νύχτα. Που γίνονται τα πράγματα στην Κύπρο, νομίζω όχι. Ενώ πάρω που στην Ιθάκη, αφού η Ιθάκη είναι κάθε Παρασκευή που είναι. Ή και να μένει ήταν κάθε Παρασκευή, και να μένει ήταν στη Λευκοσία η Ιθάκη. Ας υποθέσουμε ότι η Ιθάκη ήταν μέσα στα πόθηκια μας που είμαστε στο παράδειγμα που έδωκα. Ξενέρωτα. Και να πάεις να μείνεις σπίτι του. Μα αφού δεν έχουν σπίτι εδώ μέσα, οι Λεμεσάνοι, οι άλλοι, ενώ δεν ξέρω, κάνει κάτι fucked up με τα κοινωνικο-οικονομικά, εισοδηματικό. Είναι τραγικό ρε φίλε, είναι τραγικό. Άρα ναι, πάω στο αρχικό μου θέμα, ότι παίζει ρόλο το πώς το έθεσα το αστικό, κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικό, σχεδιαστικό αυτόν. Παίζει ρόλο. Συζητώ με μια φίλη μου ότι ας πούμε εδώ μέσα ούτε και οι παρέες είναι δύσκολες, ενώ κάτι παίζει ρόλο το γυρό μας, το πώς χτισμένες οι πόλεις. Πάω στο παράδειγμα του Γκόμενου. Να πεις στον Γκόμενο να βρεθούμε στο πάρκο. Σε ποιον πάρκο είναι να βρεθώ με τον Γκόμενο? Εξήγα μου. Σε ποιον πάρκο? Έχει Λεμεσός πάρκας, δεν το ξέρω. Πού είναι να πάμε στην θαλάσσα? Και το θέμα είναι το σε ποιον πάρκο, το θέμα είναι κάτι έσως εμπνέει ο τόπος ρε φίλε εδώ μέσα. Είναι οι τόποι στο εξωτερικό, το πώς είναι φτιαγμένοι, δημιουργημένοι, αρμονικά δεμένοι μεταξύ τους, έχουν μια φιλοκαλία. Με πολύ φιλοκαλία και αισθητική, που δομημένα τα πράγματα στο εξωτερικό. Δα μέσα με μια έχουν έναν αντιαισθητικό τσαπατσουλισμό, άσχημα πράγματα, ενώ δεν ξέρω πώς να το θέσω, αλλά νομίζω συνεννοούμαστε.
Το θέμα είναι τι κάνουν. Βγείτε από τον κυκλικό κόμβο. Στη συνέχεια, πάρτε την έξοδο. Πάρτε την έξοδο. Θα την πάρω. Ναι, άρα τι κάνουμε, μετακομίζουμε, μεταναστεύουμε. Έχω δει. Στρίψτε αριστερά. Στη συνέχεια, ο προορισμός σας θα βρίσκεται στα αριστερά. Δεν ξέρω. Θέλω να ξέρω καταρχάς αν συμφωνούμε. Ο προορισμός σας βρίσκεται στα αριστερά. Πού να πάω να μπηχτώ τώρα εγώ. Αυτά. Εντάξει, σήμερα δεν θα σπάσω πως θα κλείσουμε αυτό το βίντεο. Χαίστηκα πως θα κλείσουμε το βίντεο. Τα γυαλιά μου νομίζω δεν μου πάνε καθόλου, ούτε τούτα έσπασα να τα βρω, έσπασα. Ένα λεπτό να σκεφτώ το τελευταίο, ότι... Όχι, θα το πω. Όχι να το πω. Έχω ένα φίλο γιατρό ουρολόγο, με τον οποίο θα κάνουμε βίντεο. Δεν ξέρω αν θα είναι πολλά ηλία. Στάση του τώρα βασικά τα θέλω να μιλήσουμε για οτιδήποτε ταμπού. Άρα λέω του θα μιλήσω με όλες μου τις φίλες και θα τις ρωτήσω τι θα ήθελαν να ρωτήσω για το πέος του άντρα τους ή για το πέος γενικότερα, τον κόμενο τους, το δικό τους αν έχω. Μ' αρέσει και έτσι όπως με δείχνει ο ήλιος όμως το... Ένα λεπτό, παιδί μου. Ένα λεπτό να εξέρθω το όχημα τους. Λοιπόν, ναι, άρα ούτε έτσι μ' αρέσκει. Πώς είναι έτσι ρε τούτη κάμερα. Πού να πάω. Λοιπόν, ό,τι να είναι. Άρα θα κάνουμε βίντεο με ερωτήσεις. Θα μου πεις τι θέλω να ρωτήσω, και είτε για το πέος του άντρα σου, είτε τον κόμενο σου, το δικό σου, του γείτονα σου. Τι θέλουμε να μάθουμε για τα ΠΕΗ, διότι είπα του σε μια φάση είναι ότι αν πω σε άντρες να κάνουν ερωτήσεις, θεωρώ ότι είναι πάρα πολλά κομπλεξική, ενώ θα καθυστερημένοι. Οπότε επίσης λέω του έτσι πιο καλά, λέω του ασχολείσαι και με σεξουαλικά θέματα γυναικών, διότι για αντρών ξέρω ότι ασχολείται, γιατί είναι ανδρολόγος. Δηλαδή μου είναι βέβαια, εγώ δεν ξέρω τι είναι το πράγμα, εννοώ. Και λέω του όπως, και λέει μου οργασμός σημείων G, και ακόμα κάτι που θυμούμε τι, οργασμός σημείων G, και όποτε και να έχει, επειδή εγώ δεν έχω ιδέα από τα σεξουαλικά θέματα των γυναικών, θέλω ερωτήσεις. Είναι ένας πάρα πολλά cool άνθρωπος, τέλειος, πολλά έτσι, σε τον που συνειδητοποίησα, ότι με έναν γιατρό δεν πρέπει να υπάρχει ίχνος ταμπού, ας πούμε, και δεν θα παρεξηγήσει ένας γιατρός καμία ερώτηση, δεν θα σε θεωρήσει, ενώ είναι άντρας, είναι σαν άντρα που, είναι ενός άντρα που μιλάς, είναι ενός γιατρού που μιλάς. Και για τον γιατρό δεν έχει τίποτε που να είναι παρεξηγήσιμο, περίεργο, να μου ρωτά τώρα τούτο στούτι. Εγώ πολλές φορές, ας πούμε, ήθελα από περιέργεια να το ρωτήσω για πράγματα, και ενώ είναι πολλά έτσι η σχέση μας άνετη, στο πίσω μέρος του νου μου, επειδή είπα, ξέρεις όλος ότι είμαι γκέι, στο πίσω μέρος του νου μου πάντα εφόμουν, μπάτσε παρεξηγήσιμο, μπάτσε νομίζει κολλό του, ότι... Αλλά καμία σχέση, ενώ και εν τέλειον που... Ενώ για γυναίκες υπάρχει ένας γιατρός που μπορείς να συζητήσεις πράγματα που είναι σεξουαλικά, ενώ πέραν του γεννητικού οργάνου, ας πούμε, ως σημείο του σώματος, αν έχει οποιοδήποτε πρόβλημα, να μπορείς να πεις για άλλα πράγματα που δεν ξέρω τι είναι τα πράγματα. Οπότε ναι, θέλω ερωτήσεις,
Σαν να πούμε για άντρες, ξέρω εγώ, γρήγορη εξπερμάτωση, αργή εξπερμάτωση, στήση. Τι άλλο έχουμε εμείς καημένοι. Ναι, για γυναίκες τι έχετε εννοώ, τι παθαίνετε, τι σας απασχολεί, Και ξαναλέω, μεν περιοριστείτε και μεν αφήκετε το ταμπού ή το οτιδήποτε. Κάμετε την πιο άβολη ερώτηση που μπορείτε να κάνετε. Ένα πολλά cool πιστεύω το βίντεο που να κάνουμε με τον γιατρό, διότι... διότι εγώ να τον πειράσω και να μαντά σοβαρά σαν γιατρός, ας πούμε. Και νομίζω είναι πολλά καλός τρόπος, ενώ είναι αυθόρμητα που να κάνουμε που να μου φτιάξει, αλλά είναι πολλά καλός τρόπος για να... για να μιλήσεις για ένα θέμα ταμπού και να συνεννοηθείς. Alright, bye.